συμφωνική ορχήστρα της Φιάς στην Σάμο να παίξουμε. Πήγαμε σε ένα χώρο που πρωτάκουσα την Πέννη και πραγματικά έμεινα έκθαμβος. Ήταν η χαρά της μουσικής. Με αυτά και με εκείνα φτάσαμε στο σημείο να κάνω εγώ την πρώτη της παραγωγή και να ορχήσω αυτή στη πρώτη δουλειά. Η Πέννη λοιπόν έκανε μια πολύ σοβαρή πορεία στο θέμα των σπουδών και μια πολύ σοβαρή πορεία χωρίς την πανοκουσία στον χώρο. Και εγώ πάντα, πότε από μακριά και πότε από πιο κοντά, να το πω κανονικά, παρακολουθούσα και ένιωθα μια περηφάνεια μέσα μου που ένας άνθρωπος που εγώ μπόρεσα και την βοήθησα λιγάκι στο ξεκίνημά της να κάνει τόσο ωραία πράγματα. Δεν μπορούσα να διανοηθώ ποτέ ότι η Πέννη με τόση ενέργεια που έχει μέσα του αυτό το πλάσμα μπορούσε να της συμβεί κάτι τέτοιο, ότι ο Θεός δηλαδή θα της φύλαγε μια τέτοιου είδους σφαλιάρα, να το πω, και συγγνώμη, συγχωρέστε με για την έκφραση. Γιατί είναι και τόσο καλό παιδί. Τόσο καλό παιδί. Παρ' όλα αυτά όμως, η Πέννη έχει και ένα άλλο καλό. Είναι παλικάρι. Και όταν λέω είναι παλικάρι, το εννοώ με πι κεφαλαίο. Έχει περάσει πολλά δύσκολα στη ζωή της. Είναι πολύ μάγκας. Είναι ένας άνθρωπος που δεν το βάζει κάτω με τίποτα. Mm-hmm. Που πεισμώνει από τις δυσκολίες και αυτές οι δυσκολίες την κάνουν και ανεβαίνει. Και πραγματικά για άλλη μια φορά ένιωσα περήφανος όταν πρωτομιλήσαμε το ατυχές γεγονός. Που την άκουσα να έχει μέσα της μια δύναμη απίστευτη. Της είπα ότι προχώρα, είμαστε όλοι δίπλα σου, δεν μας έχεις ανάγκη βέβαια, αλλά είμαστε όλοι δίπλα σου. Δεν σου σταματάει σε τίποτα αυτό που έχεις κάνει και που θα συνεχίσεις να κάνεις και όλα θα πάρει μια χαρά. Παρόλο που μέσα μου ψυχή μου έκλαιγε. Έτσι, είναι λογικό. Μάλιστα μου είπε μεταξύ αστείου και σοβαρού, κοίταξε λέει, έπρεπε να γίνει αυτό για να αρχίσουν να μας παίζουν τα ραδιόφωνα. Δηλαδή για να ανακαλύψουμε ένα τόσο τεράστιο ταλέντο πρέπει να του συμβεί κάτι άσχημο. Μπορεί να πέφτει σε μια λακκούβα, μπορεί να φέρνεις κάτι πολύ κακό στη ζωή σου, αλλά είναι στο χέρι σου και στο μυαλό σου και στην ψυχή σου να προχωρήσεις. Και αυτό το αποδεικνύει η Πετρονά, το γλυκό μου το πενάκι.